ευχαριστήσω το Σύνδεσμο Εθνικής Ενότητος για την πρόσκληση να ομιλήσω σήμερα με το θέμα ο Οθωμανισμός της σημερινής Τουρκίας. Εγώ δεν θα πάω ιστορικά στο ζήτημα, θα αναφερθώ σε κάποια προσωπικά βιώματα από τα οποία θα μπορεί κάποιος να βγάλει κάποια συμπεράσματα. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε επισκεφτεί στην Άγκυρα. Εκεί σε ένα λόφο υπάρχει το μαυσολείο του ιδρυτή της σύγχρονης Τουρκίας, του Μουσταφά Κεμάλ, οι Τούρκοι τον ονομάζουν Ατατούρκ, που σημαίνει ο πατέρας των Τούρκων. Εκεί αν πάει κανείς, πέρα από το κτίριο όπου βρίσκεται, υποτίθεται, ο τάφος του Μουσταφά Κεμάλ, του Ατατούρκ, απέναντι, καθώς σχηματίζεται ένα πι, υπάρχουν κάποιες αίθουσες όπου βρίσκονται τα προσωπικά αντικείμενα του μεγαλύτερου, όπως αναφέρεται, ήρωα της σημερινής Τουρκίας. Σε μία από αυτή την αίθουσα υπάρχει μία, αφενός εκεί προβάλλεται και για κάποιον Έλληνα αυτό είναι ένα συγκινητικό στοιχείο, το σπαθί του στρατηγού του Τρικούπη, ο οποίος εχμαλωτίστηκε στην υποχώρηση του 1922 στη μάχη του Μλου Μπουνάρ από τους Τούρκους. Υπάρχει μία βιβλιοθήκη εκεί πέρα, την οποία με έκπληξη όταν αντικρίσαμε είδαμε ότι το 80% των βιβλίων που βρίσκονταν στη βιβλιοθήκη αυτή ήταν ελληνικά βιβλία. Υπήρχε και μία βίβλος. Το γεγονός αυτό και μόνο του αποδεικνύει ότι ο ιδρυτής της σύγχρονης Τουρκίας είχε άριστη γνώση της ελληνικής γλώσσας, διάβαζε ελληνικά βιβλία, υπήρχε μία βίβλος, όπως είπα, εκεί πέρα, και σίγουρα αυτός ο οποίος δημιούργησε το τεχνητό κράτος που λέγεται σήμερα Τουρκία, αυτός ο οποίος δημιούργησε την τουρκική εθνική συνείδηση, η οποία είναι ένα δημιούργημα μετά τη δεκαετία του 20ου αιώνα, διότι πριν από το Μουσταφά Κεμάλ η λέξη Τούρκος στην Ανατολία θεωρούνταν μια αισχρή βρισιά. Πήρε παράδειγμα, εμπνεύστηκε ακριβώς από την ελληνική εθνική συνείδηση, η οποία ήταν μια αναγέννηση της καταπίεσης που είχε υποστεί ο ελληνισμός επί 4 και 5 αιώνες με τραγικές συνθήκες διαβίωσης και φυσικά ο οποίος κατέληξε στη φρικτή γενοκτονία του ελληνισμού της Μικράς Ασίας. Ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν ελληνομαθής και είχε ελληνική παιδεία, την οποία τη χρησιμοποίησε αντιστρόφως από ό,τι χρησιμοποιείται από τους ελληνομαθείς έχοντες ελληνική παιδεία. Αν επισκεφτείτε την Άγκυρα, θα πάτε στη σχολή εφέδρων αξιωματικών που είναι δίπλα στη σχολή Ευελπίδων. Εκεί πέρα υπάρχει μόλις μπαίνετε στην είσοδο, μία τεράστια επιγραφή που γράφει το εξής: «Τουρκλερίν εν μπουγιούκ ντουσμανού ρουσμπιρ γιουνάν εκεί», που σημαίνει ο μεγαλύτερος εχθρός των Τούρκων είναι πρώτα ο Ρώσος και δεύτερον ο Έλληνας. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Αυτό διδάσκεται στους μένοντες αξιωματικούς των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Για τους Τούρκους είναι μια πραγματικότητα. Για μας θα μπορούσε να ήταν μια πολύ χρήσιμη στρατηγική επιλογή, αφού είχαμε τη δυνατότητα και την ικανότητα, την οποία δεν την δείξαμε ποτέ, να αποδεσμευτούμε από τις λεγόμενες συμμαχικές μας δυνάμεις, οι οποίες όλα αυτά τα χρόνια, αντί να μας βοηθούν, μας προδίδανε με το χειρότερο τρόπο και στο τέλος πάντοτε μας εγκαταλείπανε έναντι της τουρκικής προκλητικότητας. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ελλάδα και η Τουρκία βρεθήκανε τουλάχιστον 5 φορές στα πρόθυρα πολεμικής σύγκρουσης. Στη συνέχεια δεν υπήρξε τέτοιο γεγονός, διότι απλούστατα η ελληνική πλευρά πάντοτε υποχωρούσε σε οποιαδήποτε τουρκική πρόκληση. Το 1955 με το πογκρόμ της Κωνσταντινούπολης, το 1964 με την πρώτη Κυπριακή κρίση, όπου οι Τούρκοι βομβαρδίσανε για πρώτη φορά τη Μεγαλόνισσο, το 1974 με την εισβολή στην Κύπρο, που οι Τούρκοι την ονομάσανε Μπαρούς Χαρεκατή, που σημαίνει ειρηνική επέμβαση. Είναι αστείο, μια ειρηνική επέμβαση, η οποία βάφηκε με το αίμα εκατοντάδων χιλιάδων Κυπρίων. Το 1987 με την κρίση του Χώρα, και ερχόμαστε στην τελευταία κρίση του
1996 με την κρίση των Ιμίων. Επειδή έτυχε να παρακολουθήσω την κρίση των Ιμίων στην άλλη πλευρά του Αιγαίου, θα πω κάτι το οποίο ίσως δεν το ξέρετε. Είναι πολύ περίεργο ότι την επέτειο της κρίσης των Ιμίων οι Τούρκοι δεν αναφέρονται ποτέ σε αυτό το γεγονός. Καραντάκ είναι η τουρκική ονομασία των Ιμίων. Δεν αναφέρονται ποτέ σε αυτό το γεγονός, δεν κάνουν καμία επέτειο, δεν κάνουν καμία αναφορά και αυτό δημιουργεί πολλά ερωτηματικά. Η κρίση των Ιμίων το βράδυ εκείνο της 31 Φεβρουαρίου, Ιανουαρίου του 1996, η Τουρκία βρισκόταν στην πιο κρίσιμη καμπή της σύγχρονης ιστορίας της. Την επόμενη μέρα γράφανε οι τουρκικές εφημερίδες ότι η Τανσού Τσιλέρ είχε χάσει 4 κιλά υδρότα από την αγωνία της στο πώς θα εξελιχθεί εκείνο το βράδυ η κρίση. Το τουρκικό κατεστημένο, πολιτικό και στρατιωτικό, έτρεμε, διότι μία τυχόν ήττα θα του στοίχιζε ακόμα και την διάλυση της Τουρκίας. Την ίδια μέρα, αυτά τα οποία δεν τα έχουμε πληροφορηθεί, η Συρία είχε κηρύξει μερική επιστράτευση, είχε προωθήσει στρατεύματα τα οποία έτοιμα, αν υπήρχε ανάφλεξη, να εισβάλλουν στην περιοχή της Αλεξανδρέτας, την οποία η Συρία ποτέ δεν παραδέχτηκε ότι ανήκει στην Τουρκία, αλλά πάντοτε λέει ότι είναι υποτουρκική κατοχή. Και από την άλλη ο Οτσαλάν είχε σημάνει συναγερμό και οι Κούρδοι ήταν έτοιμοι να χτυπήσουν τουλάχιστον σε 10 πόλεις της Τουρκίας, εκμεταλλευόμενοι την πιθανή εξέλιξη μιας θερμής αναμέτρησης Ελλάδος-Τουρκίας. Εκείνο το βράδυ συνήλθε το Εθνικό Συμβούλιο της Τουρκίας. Δυστυχώς στη δική μας πλευρά υπήρχε ένα μπάχαλο, ένα αλαλούμ, κανένας δεν ήξερε τι γινότανε. Ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, αντί να πάει να δει τι συμβαίνει, πήγαινε στο Μέγα και έκανε τηλεοπτικές εκπομπές ο κύριος Πάγκαλος. Οι Τούρκοι είχαν συγκαλέσει Εθνικό Συμβούλιο. Στο Εθνικό Συμβούλιο μετέχουν η στρατιωτική και η πολιτική ηγεσία. Σε αυτό το Εθνικό Συμβούλιο είχε γίνει ένας μικρός χαμός. Οι στρατηγοί είχαν εξεμανεί με την Τανσού Τσιλέρ, διότι τους είχε οδηγήσει σε μια κρίση την οποία δεν την είχαν προγραμματίσει. Οι Τούρκοι ποτέ δεν κάνουν κρίση αν δεν τις έχουν προγραμματίσει και δεν ξέρουν όλα τα δεδομένα και τις προοπτικές εξέλιξης της κρίσεως. Παρ' όλα αυτά η Τσιλέρ με επιπόλαιες ενέργειες είχε δημιουργήσει αυτήν την κρίση και μάλιστα τότε αρχηγός του τουρκικού στόλου, ο αείμνηστος Γκιουβέν Ερκαγιάν, είχε απειλήσει την Τσιλέρ ότι θα το πούμε και με τη δημοτική, θα την πλακώσει στο ξύλο εξαιτίας του ότι τους έβαλε σε αυτή την περιπέτεια. Ο τότε υφυπουργός εξωτερικών, ο Ινάλ Μπατού, μίλησε μετά από πολλά χρόνια, ήταν ο μοναδικός που μίλησε και επίσης ο δημοσιογράφος, ο γνωστός, ο Αλή Μπεράνο Τούρκος, είχε κάνει μια τηλεοπτική εκπομπή, η οποία δεν ξαναμεταδόθηκε ποτέ. Είχε μιλήσει ο Ινάλ Μπατού στο CNN Τούρκου, αναφερόμενος για εκείνο το βράδυ, που έλεγε ότι η αγωνία των Τούρκων είχε φτάσει στο κατακόρυφο, διότι ο συσχετισμός δυνάμεων έλεγε ότι οι Τούρκοι είχαν ευνηδιαστεί από τη μεγάλη συσσόρευση αεροναυτικών δυνάμεων στην περιοχή, ήταν καθαρά υπέρ της ελληνικής πλευράς. Μέχρι τις 12 η ώρα υπήρχε μεγάλη αγωνία το τι θα κάνουμε. Την ώρα εκείνη έγινε ένα διάλειμμα. Τότε επικοινώνησε ο Μπιλ Κλίντον, ο Υπουργός Εξωτερικών τότε της Αμερικής, με την Τανσού Τσιλέρ και την είπε ότι συνομιλεί με την ελληνική πλευρά. Στις 2 η ώρα που ξανασυνήλθε το Εθνικό Συμβούλιο της Τουρκίας, ως εκ θαύματος, ενώ υπήρχε φοβερό αδιέξοδο για την τουρκική πλευρά, ξαφνικά ανακαλύφθηκε ότι η δεύτερη φραγονισίδα ήταν αφύλακτη, εγκληματικά αφύλακτη από ελληνικής πλευράς. Το ζήτημα είναι ότι ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών είχε διαβεβαιώσει τους Τούρκους ότι όλα είναι συμφωνημένα. Το ερώτημα είναι με ποιους θα είχε συμφωνήσει. Όπως είναι γνωστό, η Τουρκία έκανε την απόβαση στην δεύτερη βραχονισίδα. Εκείνο το βράδυ γίνανε κάποια πολύ μυστήρια πράγματα, τα οποία δεν μπορούμε να τα αποκαλύψουμε, θα αποκαλυφθούν στην ιστορία. Και την επόμενη μέρα η Τουρκία εμφανίστηκε ότι είχε καταγάγει μια μεγάλη στρατηγική νίκη για πρώτη φορά, διεκδικώντας και κυριαρχούσαν σε χερσαίο ελληνικό έδαφος.
Η προδοσία των Ιμίων οφείλεται στην τότε πολιτική ηγεσία, η οποία φέρθηκε, αν όχι ανεύθυνα, αν όχι προδοτικά, με τον πιο ανεύθυνο και χειρότερο τρόπο. Το αποκορύφωμα δεν ήταν την επόμενη μέρα. Ευχαριστήσαμε τους Αμερικάνους για την στρατηγική ελληνική ήττα. Όταν το 1999 ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Γιώργος Παπανδρέου, είχε ανοίξει τις πύλες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Τουρκία, είχε βγει με θρασίτητα και είχε δηλώσει τότε, το Δεκέμβριο του 1999, ότι από εδώ και πέρα θα σταματήσουν οι τουρκικές προκλήσεις, θα σταματήσουν οι αερομαχίες πάνω από το Αιγαίο. Όχι μόνο δεν σταματήσανε, αλλά όπως ξέρετε φτάσαμε στο σημείο οι τουρκικές κορβέτες και οι τουρκικές φρεγάτες να κάνουν προασγέρα έξω από το Σούνιο. Από τις αρχές του 2014, μιλάμε για φέτος, 15 χρόνια μετά που η Ελλάδα άνοιξε τις πύλες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Τουρκία, τότε η Τουρκία ενδιαφερόταν, σήμερα έχει αλλάξει κατευθύνσεις. Οι τουρκικές προκλήσεις έχουν καταρρύψει όλα τα ρεκόρ. Αντιλαμβάνεστε τι γίνεται κάθε μέρα πάνω από τον εναέριο χώρο του Αιγαίου. Ένας ακήρυκτος πόλεμος, παγκόσμιο φαινόμενο, δεν υπάρχει πουθενά στην παγκόσμια ιστορία μια τέτοια σύγκρουση πάνω από σε εναέριο χώρο, η οποία κρατάει επί τόσα πολλά χρόνια. Σύμφωνα με επίσημα στοιχεία φετινά του ΓΕΘΑ, από την 1η Ιανουαρίου έως σήμερα είχαμε 1.100, δηλαδή από την 1η Ιανουαρίου έως το πρώτο εξάμενο, στις 30 Ιουνίου, είχαμε 1.100 παραβιάσεις του εναέριου χώρου, από τις οποίες οι 245 από αυτές ήταν μέσα στο μήνα Μάιο, ενώ όλο το 2013 οι παραβιάσεις ήταν μόνο 618. Έχουμε δηλαδή μια τεράστια ποσοτική και ποιοτική αύξηση των τουρκικών προκλήσεων. Οι προοπτικές διαγράφονται ακόμα πιο επικίνδυνες. Οι θαλάσσιες παραβιάσεις μέσα στο 2013, σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, διότι πρέπει να ξέρετε ότι τα επίσημα στοιχεία πάντοτε είναι λιγότερα από αυτά τα οποία είναι στην πραγματικότητα. Οι θαλάσσιες παραβιάσεις ήταν 353. Το 2009 ήταν μόνο 90. Το 2011 325. Μειώθηκαν λίγο το 2012 και φτάσαμε τον περασμένο χρόνο, το 2013, 353. Παράλληλα, οι υπερτήσεις των τουρκικών μαχητικών πάνω από το ελληνικό έδαφος έχουν αναβαθμιστεί και ποιοτικά, εκτός του ότι έχουν αναβαθμιστεί ποσοτικά. Υπερίπτονται υπερσύγχρονα τουρκικά αεροσκάφη, τα οποία είναι οπλισμένα με πυράβλους αέρος και αέρος εδάφους, ενώ τελευταίες ειδήσεις αναφέρουν ότι η Τουρκία αναπτύσσει δύναμη από 10 μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Η Τουρκία σήμερα δίνει μεγάλη σημασία στην κατασκοπευτική πολεμική αεροπορία, τα οποία είναι παραγωγή της τουρκικής πολεμικής βιομηχανίας. Παράλληλα, η Τουρκία προχωρεί και στην εγκατάσταση καινούριων δορυφορικών συστημάτων κατασκόπευσης του ελληνικού χώρου. Θα μου πείτε γιατί γίνονται όλα αυτά. Η Τουρκία σήμερα είναι στην κόψη του ξεραφιού. Αντιμετωπίζει τεράστια εσωτερικά και εξωτερικά προβλήματα. Οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και στη Μαύρη Θάλασσα έχουν αναβιώσει το πάγιο άγχος που υπάρχει στην τουρκική και πολιτική ηγεσία, ότι αυτή η χώρα, αυτό το τεχνητό κράτος, μία μέρα θα διαλυθεί. Πρόσφατα ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, ο Νετζντέτ Özder, έκανε δήλωση πριν μερικές μέρες σε μία συνάντηση που είχε με τον Αχμέντ Δαβούτογλου, ότι προσέξτε, υπάρχει μεγάλος κίνδυνος διάσπασης της Τουρκίας. Το ζήτημα είναι ότι ο Ερντογάν, αυτός ο περίφημος νεοοθωμανιστής, ο οποίος ανέβηκε στην εξουσία με αμερικανικές πιέσεις, διότι οι Αμερικανοί προσδοκούσαν στο πρόσωπό του το μοντέλο του Λάετ Ισλάμ, το οποίο θα λασάρωνε, υποτίθεται, μετέπειτα σε όλο τον Ισλαμικό κόσμο, αλλά αντί αυτού
τους βγήκε ξαφνικά ένας φανατικός Ισλαμιστής. Το κατεστημένο του Ερντογάν στην Άγκυρα πιστεύει αυτή τη στιγμή, και αν διαβάσει κανείς τα τουρκικά δημοσιεύματα όποτε αναφέρονται στην ελληνική οικονομική κρίση, έχουν ένα στοιχείο έντονης ηρωνίας. Μας παρουσιάζουν με λίγα λόγια σαν φουκαριάριδες Έλληνες οι οποίοι λιμοκτονούν και δεν έχουν τη δυνατότητα να επιβιώσουν. Η πεποίθηση είναι ότι είμαστε ο αδύναμος κρίκος. Και επειδή δεν υπάρχει καμία ουσιαστική απάντηση σε όλες τις τουρκικές προκλήσεις, αυτοί οι οποίοι λένε και υποστηρίζουν, και αυτό το υποστηρίζουν κάποια στρατηγικά κέντρα ελληνικά, όπως το γνωστό Ελιαμέπ, ότι για να εξασφαλίσουμε την ειρήνη δεν πρέπει να απαντάμε ή να προκαλούμε στην Τουρκία, πετυχαίνουν ακριβώς το αντίθετο. Όχι μόνο δεν εξασφαλίζουν μια ειρηνική κατάσταση, αλλά πετυχαίνουν να αυξάνουν συνεχώς τις τουρκικές προκλήσεις. Παρ' όλα αυτά, όπως είπα και πριν, η Τουρκία αντιμετωπίζει σοβαρότατα προβλήματα, για τα οποία δυστυχώς, και εδώ πέρα είναι το θλιβερό, ελάχιστοι σήμερα στη χώρα μας, είτε δημοσιογράφοι είτε πολιτικοί, έχουν καθίσει κάτω να μελετήσουν τις τουρκικές εξελίξεις. Θα πω ένα παράδειγμα που θυμήθηκα τώρα. Όταν ήμουνα το 1984 στο Παρίσι και έκανα μαθήματα τουρκολογίας, ήμουνα ο μοναδικός Έλληνας σε ένα τμήμα από 35 με 40 περίπου άτομα. Υπήρχαν 5-6 Τούρκοι, καμιά 15 Αρμένοι, οι οποίοι ενδιαφερόταν πάρα πολύ, και κάποιοι Γάλλοι και Γερμανοί. Με έπιασε μια μέρα ο καθηγητής, ένας Γάλλος πολύ συμπαθητικός, και μου λέει: καλά, εσείς οι Έλληνες θα έπρεπε να είστε οι πρώτοι που θα πρέπει να ενδιαφέρεστε για τα πάντα, για οτιδήποτε συμβαίνει στην Τουρκία, μια χώρα όπου ο ελληνισμός έζησε και έλαμψε επί τόσους αιώνες. Δυστυχώς, όποιος προσπαθεί να ενημερώσει, τίθεται στο έξω από εδώ. Αντίθετα, υπάρχει παραπληροφόρηση, ηλικιότητα και το χειρότερο απ' όλα, μια μειοδοτική πολιτική, η οποία μας φέρνει συνεχώς σε καινούργια αδιέξοδα. Μεθαύριο λέει θα γίνει το Συμβούλιο. Καλύτερα να λέμε υπάρχουν μειοδότες πολιτικοί. Άλλο μειοδότες πολιτικοί και άλλο μειοδότες πολιτικοί. Για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Οι ιστορίες είναι ωραίες, αλλά μας ενδιαφέρει το σήμερα και μετά. Ο Στάλιν έλεγε: το όπλο των πολιτικών είναι η λύθη των λαών. Ο κόσμος ξεχνάει τι έγινε χθες. Αν ρωτήσετε εδώ, οι μισοί δεν θυμούνται τι φάγανε χθες. Παρακαλώ, συγγνώμη, σας διάκοψα. Μεθαύριο θα γίνει το Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Αναρωτιέμαι τι θα μπορούν να συζητήσουν τη ίδια στιγμή που το τουρκικό πλοίο Μπαρμπαρός ξαναεισέρχεται στην Κυπριακή ΑΟΣ, συνοδευόμενο από 3 τουρκικά πολεμικά και από ένα υποβρύχιο. Η Τουρκία έχει δώσει πολύ σημασία τελευταία στην παραγωγή υποβρυχίων. Ενώ εμείς θα αγοράζουμε τα υποβρύχια. Και από την άλλη έχει φοβερή πολεμική βιομηχανία. Η Τουρκία τα τελευταία χρόνια έχει φοβερή, θα σας πω για αυτό το θέμα. Και από την άλλη, και το πιο θλιβερό επίσης, στις 1 Δεκεμβρίου επισκέφτεται την Άγκυρα ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, ένα γεγονός που αναγγέλλεται με πηχαίους τίτλους από τον τουρκικό τύπο. Ο ηγέτης μιας Ρωσίας, η οποία όποτε είχε απευθυνθεί στη δική μας πλευρά να συνάψει συμφωνίες στρατηγικού ενδιαφέροντος, να συνάψει οικονομικές συμφωνίες, έτρωγε μια θλιβερή πόρτα. Ενώ θα μπορούσαμε να έχουμε το μεγαλύτερο στρατηγικό εταίρο, διότι όπως είπα στην αρχή, η Ρωσία είναι μπουγιούμπ ντουσμάν για τους Τούρκους, θεωρείται, και αυτό είναι ένα στρατηγικό στοιχείο το οποίο δεν αλλάζει. Για πρώτη φορά είχαμε πέρυσι αερομαχίες ρωσικών μαχητικών με τουρκικά στη Μαύρη Θάλασσα. Η δική μας η μειοδοτική πολιτική από τους μειοδότες πολιτικούς ρίχνει τη Ρωσία στην αγκαλιά της Τουρκίας. Αυτό ήταν ό,τι πιο μειοδοτικό θα μπορούσε να διαπράξει η ελληνική πολιτική ηγεσία. Βέβαια, ο πρόεδρος Πούτιν διαμήνυσε στην Τουρκία ότι όσον αφορά στρατηγικά θέματα, όπως το ζήτημα της Συρίας, το ζήτημα των τζιχαντιστών, το ζήτημα του Ιράκ, το ζήτημα των σχέσεων με το Ιράν δεν θα συζητηθούν. Οι συζητήσεις θα περιστραφούν μόνο και αποκλειστικά
σε οικονομικά θέματα. Το θλιβερό είναι, όπως είπα και πριν, ότι η Ρωσία ενώ πρότεινε σε εμάς οικονομική βοήθεια όταν είχε πάει ο Γιώργος Παπανδρέου το 2010 στη Μόσχα, όχι μόνο δεν δέησε να συζητήσει, αλλά είχε πάει εκεί πέρα να συνομιλήσει. Δεν ξέρω, αυτός ο άνθρωπος, πολλοί αμφιβάλλουν αν έχει ισοάσταση φρένας. Είχε πάει εκεί για οικολογικά θέματα να συζητήσει. Οι Αμερικανογεννημένοι μόνο το δολάριο προτιμούν, όχι το ρούβλι. Αμερικάνικο διαβατήριο έχει, κύριε. Παρακαλώ. Θα τελειώσουμε το ζήτημα της νεοοθωμανικής Τουρκίας, το οποίο έχει μεγάλη σημασία. Ακούσαμε προηγουμένως για Κωσυφοπαίδιο, για Σκόπια. Πρόσφατα έχει επισκεφτεί τα Σκόπια ο αντιπρόεδρος της τουρκικής κυβέρνησης και δεξί χέρι του Ερντογάν, ο Νουμάν Κουρτουλμούς, ο οποίος, αφού μας εξαπέστειλε στο Πύρτο Εξώτερον, εννοώ την ελληνική πλευρά, κάλεσε τους Σκοπιανούς να φανούν πιο αδιάλακτοι στο ζήτημα που απασχολεί τις σχέσεις Ελλάδος-Σκοπίων. Παράλληλα, στην Αρμανία οι Τούρκοι έχουν, όπως είπε ο κύριος Βασιλιάδης, δύο βάσεις, από τις οποίες η μεγαλύτερη είναι στην Αυλώνα, μεγάλη ναυτική βάση. Για πρώτη φορά η Τουρκία ξανά βάλε πόδι στα Βαλκάνια, στη δυτική πλευρά, και στο Κωσυφοπαίδιο, που έχουν οργανώσει ουσιαστικούς πυρήνες, ειδικά στην περιοχή του Πρίζεν, που κατοικείται από τουρκόφωνους. Εκεί πέρα έχουν τηλεοπτικούς σταθμούς, ραδιοφωνικούς σταθμούς, όπως φυσικά εμφανίστηκε φέτος αυτός, και ο οποίος έχει σκοπό να ανακατέψει όλα τα Βαλκάνια. Είναι ο θρησκευτικός ηγέτης της Τουρκίας, και αυτός δεξιχέρι του Ερντογάν, ο Μεχμέτ Γιορμέζ, το οποίο Γιορμέζ, αν ξέρει κανείς τουρκικά, έχει μια κομική σημασία, σημαίνει αόρατος. Ο κύριος λοιπόν αυτός, ο αόρατος, έχει διακηρύξει ότι θα ξεσηκώσει όλους τους μουσουλμάνους των Βαλκανίων. Πήγε πρόσφατα στα Σκόπια, όπου συγκέντρωσε, έκανε Τζουμά Ναμάζ, λέγεται, προσευχή της Παρασκευής, σε ένα από τα μεγαλύτερα μουσουλμανικά τεμένη των Σκοπίων, και κάλεσε όλους τους μουσουλμάνους των Σκοπίων, της Βαλκανικής, σε ενότητα να προασπίσουν την λεγόμενη, και εδώ πέρα είναι ένα άλλο στοιχείο που το αγνοούμε, τη λεγόμενη Pax Ottomana. Όταν υπήρχε Οθωμανική Αυτοκρατορία, με δηλώσεις του ίδιου του Νταβούτογλου, υποστήριξε ότι οι βαλκανικοί λαοί είχαν ειρήνη, ασφάλεια, ευημερία, διότι είχαν τη λεγόμενη Pax Ottomana. Αυτή η Pax Ottomana, που σημαίνει ειρήνη Οθωμανική, ας πούμε, είναι το νέο στοιχείο της νεοοθωμανικής Τουρκίας που προωθούν οι Νταβούτογλου και Ερντογάν, και τώρα έχουν βρει έναν πολύ ισχυρό στήριγμα σε αυτή την πολιτική, τον αρχιμουφτή Μεχμέτ Γιορμέζ, ο οποίος προγραμματίζει, και εδώ θα επιστήσω την προσοχή, στο εξής μέλλον να επισκεφτεί και την Δυτική Θράκη. Και εδώ θα πω ότι υπάρχει ένα μεγάλο σκάνδαλο στη Δυτική Θράκη. Δεν ξέρω νομικά πώς ερμηνεύεται το στοιχείο αντιποίηση αρχής. Αυτή η αντιποίηση αρχής συμβαίνει στη Δυτική Θράκη, και όμως δεν υπάρχει κανένας εισαγγελέας για τους ψευτομουφτίδες. Τον ψευτομουφτή της Ξάνθης, ο οποίος είναι ο πιο δραστήριος, και τον ψευτομουφτή της Κομοτηνής. Ουσιαστικά υπάρχει μια αντιποίηση αρχής. Για δε το προξενείο της Κομοτηνής, έχουν πει πολλά για αυτό το προξενείο. Κανείς όμως δεν λέει να το καταργήσουμε, διότι αυτό το προξενείο είναι το αντίστοιχο προξενείο ελληνικό της Ανδριανούπολης, το οποίο δεν έχει καμία αξία και κανένα ρόλο. Υπάρχει το προξενείο της Θεσσαλονίκης, που είναι το αντίστοιχο της Κωνσταντινούπολης, το προξενείο της Ρόδου, που είναι το αντίστοιχο της Σμύρνης, η πρεσβεία της Αθήνας, που είναι η αντίστοιχη της Άγκυρας, και υπάρχει το προξενείο της Κομοτηνής, που είναι αντίστοιχο ενός ανύπαρκτου ελληνικού προξενείου, δηλαδή είναι καθαρά μειοδοσία η ύπαρξη αυτού του προξενείου, το οποίο έχει Κυβερνάει τη Θράκη. Κυβερνάει και τη Θράκη με τις παράνομες χρηματοδοτήσεις, όλα θα τα λέμε. Το κουμάντο κάνουνε, το απόλυτο. Και όλοι οι πολιτικοί που εκλέγονται εκεί είναι δουλάκια. Γιατί θέλουν τους μουσουλμανικούς ψήφους για να παίρνουν πλειοψηφία στη Βουλή. Άρα οι κυβερνήσεις οι δικές μας είναι δουλοπάρικοι των εκεί μουσουλμάνων. Απλά και ωραία πράγματα.
Όταν εκεί είναι 300.000 και στην Κωνσταντινούπολη πώς είναι, καμιά 200.000. Ούτε 4.000 δεν είναι. Εγώ νόμιζα 200 είναι μόνο. Δεν πειράζει. Κάτι είναι εκεί. Τα κεφάλαια που ρίχνονται στη Θράκη, μου έλεγε πρόσφατα ένας γνωστός μου από την Κομοτηνή, αγοράζουν όχι μόνο χωράφια, αγοράζουν οικίματα, αγοράζουν πολυκατοικίες. Εκεί η Ziraat Bankası, δηλαδή η αγροτική τράπεζα της Τουρκίας, έχει γίνει κράτος εν κράτη. Και πρόσφατα έμαθα, δεν το ήξερα, ότι έχει και στη Θεσσαλονίκη υποκατάστημα. Και μάλιστα δουλεύουν Τούρκοι από τη Γερμανία, έχουν έρθει εδώ στη Θεσσαλονίκη, η οποία Θεσσαλονίκη, εδώ είναι το εξωφρενικό, το ξέρετε ότι στη Θεσσαλονίκη υπάρχει Μουσουλμανική Ένωση, η οποία προπαγανδίζει σε ιστοσελίδα την ύπαρξη μουσουλμανικής μειονότητας στη Θεσσαλονίκη, τουρκόφωνης. Νόμιζα θα λέγατε Τούρκογλου. Και είναι αυτούς τους, όταν αναφέρεται ο αξιότιμος δήμαρχος, αναφέρεται σε αυτούς, ο οποίος έδωσε υποσχέσεις όταν πήγε στην Άγκυρα και εμφανίστηκε στην τηλεοπτική τηλεόραση να κάθεται σταυροπόδι και να φοράει κόκκινες κάλτσες, έδωσε την υπόσχεση εκεί πέρα ότι θα παραχωρήσει 2 μουσουλμανικά τεμένη σύντομα στη Θεσσαλονίκη, στη λεγόμενη μουσουλμανική μειονότητα της Θεσσαλονίκης. Ποια είναι αυτή? Θα κτίσει μουσουλμανικό νεκροταφείο και το πιο χειρότερο, θα ιδρύσει και μουσείο μουσουλμανικού πολιτισμού. Χώρια βέβαια από τις φιλοεβραϊκές του φιλοδοξίες. Εγώ δεν ξέρω ειλικρινά ποιοι το ψηφίσαν αυτόν τον άνθρωπο. Πολλοί από εμάς. Και πώς βρίσκεται σε αυτή τη θέση ακόμα. Επειδή, όπως είπα και πριν, ελάχιστα γνωρίζουμε για την Τουρκία, μας έχουν καλλιεργήσει τα τελευταία χρόνια ένα φοβικό σύνδρομο. Αυτό είναι η μεγαλύτερη απάτη για όσους γνωρίζουν τα πράγματα της Τουρκίας. Η εφημερίδα Zaman είναι η μεγαλύτερη κυκλοφορία σε εφημερίδα στην Τουρκία. Έγραψε στις 7 Οκτωβρίου ένα άρθρο «Türkiye'nin bölgesel politikasının sorunları». Η Τουρκία αντιμετωπίζει σοβαρότατα προβλήματα της περιοχής της. Και ανέφερε στο άρθρο αυτό μια σχετική μελέτη που δημοσιεύτηκε πρόσφατα από το Ινστιτούτο Διεθνών και Στρατηγικών Ερευνών των Παρισίων, όπου προβλέπεται ότι στο επόμενο χρονικό διάστημα, ακόμα και μέσα σε 2 χρόνια, οι εξελίξεις θα είναι καταιγιστικές, ο Ερντογάν θα ανατραπεί και η Τουρκία θα προχωρήσει σε αναγκαστική διάσπαση ή ακόμα και διάλυση. Αυτό το επισημαίνει η ίδια η μεγαλύτερη κυκλοφορία τουρκική εφημερίδα Zaman σε δημοσίευμα στις 7 Οκτωβρίου. Σε ένα άλλο δημοσίευμα, η εφημερίδα Radikal στις 13 Οκτωβρίου, λέει «Τουρκία το σκλαρινή καηπεδίο». Η Τουρκία χάνει τους φίλους της. Έχετε αντιληφθεί ότι για πρώτη φορά στη σύγχρονη τουρκική ιστορία η Τουρκία δεν έχει ουσιαστικά κανένα περιφερειακό ή και γενικότερα σύμμαχο. Αντί αυτό το στοιχείο να μπορέσουμε να το δούμε διπλωματικά, εμείς είμαστε η μόνη χώρα στον περίγυρο της Τουρκίας η οποία προσπαθεί όχι μόνο να δημιουργήσει προβλήματα με τη γείτονα χώρα, αλλά ακόμα και το πιο χειρότερο να στηρίξει αυτό το καθεστώς σήμερα που έχει οδηγήσει την Τουρκία στο αδιέξοδο. Ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες έχουν εξοργιστεί με τον Ερντογάν όταν πήγε τον Απρίλιο του 2012 στην Ουάσιγκτον, στις συναντήσεις που έγιναν τότε έγινε ο χαμός, διότι ο Ερντογάν επέμενε να εμφανιστεί μαζί του ο αρχηγός της ΜΗ, του Χακάν Φιντάν, τον οποίο οι Αμερικανοί τον είχαν στο εξώτερο πυρ, διότι είχαν πληροφορίες ότι συνεργάζεται με το Ιράν. Παρ' όλα αυτά ο Ερντογάν επέμενε. Οι συζητήσεις που γίνανε τότε εξοργήσαν τους Αμερικάνους. Μάλιστα ο Τζον Κέρι έστειλε κάποια γαλλικά στον Ερντογάν, τα οποία βέβαια δημοσιεύτηκαν στην συνέχεια. Με τη Ρωσία έχουν πάγια στρατηγικά προβλήματα και τελευταία η αποδεδειχτήσα στήριξη του Ερντογάν στους τζιχαντιστές, οι οποίοι έχουν ορκιστεί να εκτελέσουν τον Βλαντιμίρ Πούτιν, είναι άλλο ένα στοιχείο. Ο επόμενος στόχος, όπως διαχειρίζουν οι τζιχαντιστές, είναι η Ρωσία. Άλλο ένα στοιχείο
διαφορών που υπάρχουν, στρατηγικών διαφορών, παρά τις οικονομικές συμφωνίες, τα οικονομικά συμφέροντα αναπτύσσονται, από την άλλη όμως υπάρχουν θεμελιώδεις στρατηγικές διαφορές. Και το ότι αναπτύσσονται τα οικονομικά συμφέροντα, ο κύριος υπέτειος είμαστε εμείς, που πήγαμε να εφαρμόσουμε τα αντίπεινα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με αποτέλεσμα οι Ρώσοι να στραφούν για τα αγροτικά και τα άλλα προϊόντα στην Τουρκία. Κάναμε χειραψία και με τον ναζιστή εκεί πέρα, το ξέρω, τα λέμε και αυτά. Και ο Βενιζέλος μου φαίνεται ήταν, και ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Είχε πάει στην Ουκρανία. Με το Ισραήλ, από τότε που έγινε το 2008 η συνάντηση στο Ταβό και ο Ερντογάν μίλησε με τον τρόπο που είχε μιλήσει τότε στον πρόεδρο του Ισραήλ, μετά με το επεισόδιο του Μαβί Μαρμαρά, οι σχέσεις πάνε από το κακό στο χειρότερο. Έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες βελτίωσης με αντικείμενο τα ενεργειακά κοιτάσματα της Ανατολικής Μεσογείου, τα οποία οι Τούρκοι ρίχνουν το δέλεαρ ότι ο οικονομικότερος δρόμος είναι να περάσουν οι αγωγοί μέσω Τουρκίας για Ευρώπη. Τελευταία μαθαίνω ότι το Ισραήλ έχει απορρίψει αυτή την πρόταση και προωθεί την πρόταση που συμφέρει εμάς μέσω Κύπρου. Και βέβαια δεν ξέρω αν εμείς θα την δεχτούμε αυτή την πρόταση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Με τη Συρία η Τουρκία έχει, θα λέγαμε, πάθει μεγάλο σοκ. Είχε επενδύσει στην ανατροπή του Άσαντ, την οποία προέβλεπαν μέσα σε 6 μήνες. Περάσανε 4 χρόνια περίπου. Όχι μόνο δεν ανατράπηκε ο Άσαντ, αλλά σήμερα αντιστρέφονται οι συσχετισμοί. Και ήδη οι Αμερικανοί, οι πληροφορίες λένε από τουρκικές εφημερίδες ότι βοηθούν έμεσα και κρυφία το καθεστώς του Άσαντ, διότι κατάλαβαν οι Αμερικανοί ότι οι τζιχαντιστές, τους οποίους είχαν δει στην αρχή με ευνοϊκό μάτι, διότι προβλέπανε ότι με αυτούς θα μπορέσουν να κυριαρχήσουν την περιοχή, έχουν εκτραπεί, βέβαια έχουν πάρει οπλικά συστήματα και από τους Αμερικανούς και κυρίως από τους Τούρκους. Οπότε είδαν ότι αφενός ενισχύουν τον Άσαντ σε αυτό το ζήτημα, αλλά και εδώ είναι το κυριότερο από όλα, ότι έχουν αντικαταστήσει σαν κύριο στρατηγικό εταίρο στην περιοχή την Τουρκία με τους Κούρδους. Αυτό είναι μια σημαντικότατη εξέλιξη, και ήδη ενώ οι Κούρδοι του Βορείου Ιράκ στην αρχή είχαν συνεταιριστεί με τον Ερντογάν για να εκμεταλλευτούν τα πετρέλαια, τώρα αρχίζουν και το γυρίζουν. Οι Κούρδοι της Τουρκίας έχουν αρχίσει και εξοργίζονται με την τουρκική κυβέρνηση, γιατί όλα όσα είχε υποσχεθεί δεν έχει εφαρμόσει τίποτα. Και πρόσφατα, τους τελευταίους 2 μήνες, το κουρδικό ΠΚΚ, το οποίο για πρώτη φορά η Αμερική το έχει βγάλει από τη λίστα τρομοκρατικών οργανώσεων, αυτό είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, έχει αρχίσει ένοπλες συγκρούσεις. Πρόσφατα έβλεπα την περασμένη εβδομάδα, σκοτωθήκαν 3 Τούρκοι αξιωματικοί, και όταν σκοτώνονται Τούρκοι αξιωματικοί, οι Τούρκοι κάνουν μεγαλοπρεπείς παραλάσεις, με κηδείες, τους ονομάζουν Σεϊτ, που σημαίνει μάρτυρας. Δείχνει ότι επιστρέφουμε σιγά σιγά, αν όχι στη δεκαετία του 90, στην τραγική προοπτική ότι αυτό το τεχνικό κράτος δεν μπορεί να κρατήσει εκ των πραγμάτων για πολλά ακόμα χρόνια. Φαίνεται ότι το δίδυμο Ερντογάν-Νταβούτογλου έχουν έρθει ακριβώς για να συντελέσουν όχι στην ανάπτυξη της νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά στη διάλυση της ίδιας της Τουρκίας. Ευχαριστώ πολύ.